Picking words as I go, holding my breath till I show. Building a fence for my sense, looks like I'm ready to grow. Καλησπέρα, λέγομαι Ανδρέας, μετακόμισα στην Κομωτινή πριν από 2 χρόνια. Μέχρι τότε έμενα στην Αθήνα και ο κυριότερος λόγος που μετακόμισα είναι ότι μου δίνει πάρα πολύ ευκολία στη μετακίνηση, γιατί είναι μια φοβερά προσβάσιμη πόλη και μου δίνει δυνατότητα να πάω παντού. Είμαι ο Μάκης Καλαράς. Τα τελευταία 15 χρόνια πηγαίνω στην Κομωτινή, καθώς θεωρώ ότι είναι μία από τις πιο προσβάσιμες πόλεις της Ελλάδας. Εκεί σχεδόν η αναπηρία μου είναι λίγος. Ονομάζομαι Γιώργος Παπαδόπουλος, είμαι παίκτης εθνικής ομάδας μπάσκετ Σαμανισίπο και παραμπάσκετ. Η Κομωτινή είναι η ιδανική πόλη για άτομα με αναπηρία, καθώς είναι προσβάσιμη στο μεγαλύτερο μέρος της, προσφέρει ίσες ευκαιρίες στη διασκέδαση, στη ψυχαγωγία, στη μάθηση, στην άθληση και βελτιώνει τις συνθήκες διαβίωσης με αναπηρία. Γεια σας, ονομάζομαι Εγώης Χρυσικός. Είχα ήδη ακούσει ότι η Κομωτινή είναι μια προσβάσιμη πόλη, αλλά η αλήθεια είναι ότι αυτό που είδα ξεπέρασε κάθε προσδοκία και κατάλαβα ότι μια πόλη και το πώς είναι χτισμένη μπορεί να αλλάξει σημαντικά την ποιότητα ζωής ενός χρήστη αμαξιδίου. Είμαι ο Δημήτρης Χαρυπίδης, Παραλυμπιονίκης Κολύμβησης. Θέλω να σας πω ότι πρέπει οπωσδήποτε να επισκεφτείτε την πόλη της Κομωτινής, γιατί είναι μια απόλυτα προσβάσιμη πόλη για χρήστες αναπηρικού αμαξιδίου όπως εγώ.